Όλα τα νέα χαρακτηριστικά του iOS 18. Πάμε να δούμε τα 10 καλύτερα. Ξεκινάμε με το 10ο που είναι τα δύο εικονίδια στην αρχική μας οθόνη, τα οποία μπορείς πλέον να τα βγάλεις, να παραμετροποιήσεις όπως θες και φυσικά να ανοίγεις εφαρμογές από εκεί. Το είχαμε πρωτοδεί στο iOS 11 και ενέτη 2017 και πραγματικά μπορείς να τα βγάλεις για να γίνει πιο clean το lock screen. Βέβαια το δοκίμασα να σου πω εδώ και δεν μου πολύ άρεσε γιατί μου έλειπε ας πούμε να ανοίγω την κάμερα ή να ανοίγω το φακό κατευθείαν από εκεί. Οπότε ναι, επόμενο. Το ένατο στη σειρά είναι το Active Application, το οποίο έχει γίνει πιο customizable. Σαφώς όλο το iOS 18 έχει γίνει πιο καστιομιάρικο κτλ. Αλλά στο Active Application αξιοσημείωτο είναι η παραμετροποίηση η οποία μπορείς να κάνεις και φυσικά να το προσαρμόσεις στα μέτρα σου. Ένα τρανό χαρακτηριστικό είναι τα βραβεία τα οποία μου δίνει το Apple Watch, να μου τα δίνει πρώτα-πρώτα. Οπότε έτσι μπορείς να παραμετροποιήσεις full 100% με τα στοιχεία που θες. Οπότε όλα τα section μπορείς να τα παραμετροποιήσεις πραγματικά σαν να είναι ένα widget στην αρχική σου επιφάνεια και ό,τι δεν χρειάζεσαι το αφαιρείς. Πάμε στο 8ο κατά σειρά και μη σου κακοφανεί που βάλα 8η τη Siri. Βεβαίως την έβαλα 8η τη Siri, διότι πρακτικά στην Ελλάδα, βασικά θα ξεκινήσω διαφορετικά. Η Siri έχει γίνει πάρα πολύ όμορφη. Γίνεται ένα πάρα πολύ animation pop-up περιμετρικά των bezel του iPhone. Πρακτικά με το OpenAI θα γίνει της μουρλής με το Apple Intelligence, αλλά αυτό μπορεί να πάρει ένα ολόκληρο βίντεο σαν ανάλυση. Οπότε, εάν το θες, γράψτε μου στο σχόλιο και θα σου πω. Πάμε τώρα γιατί έβαλα 8η στην ουσία τη Siri. Τη χρησιμοποιώ για τα βασικά. Π.χ. κλείσε τα φώτα στο στούντιο ή πες μου αν έχω κάποιο ραντεβού. Στα αγγλικά. Οπότε, μέχρι να έρθει το AI Apple Intelligence, μην μπερδεύεσαι, στην Ευρώπη και πόσο μάλλον να υποστηρίζεται στα ελληνικά, τότε για εμένα και πολύ του είναι η θέση 8. Και συνεχίζουμε με το 7 που είναι λίγο τα νέα έτσι χαρακτηριστικά του Message Application, όπου μπορείς να στείλεις μήνυμα μέσω δορυφόρου, όχι Ελλάδα, Ευρώπη κτλ. Αυτό σαφώς υποστηρίζεται σε κάποιες πολιτείες στην Αμερική. Υπάρχει το πάρα πολύ ωραίο για τους ξεχασιάριδες, θυμηθείτε το Send a Text Message Later, δηλαδή στείλε το μήνυμά σου αργότερα, οπότε μπορείς να προκαθορίσεις για τα αγαπημένα σου πρόσωπα τα χρόνια πολλά ας πούμε και να τα στείλει, εξαρτήτου. Εσύ θα του βάλεις μια ημερομηνία, μια ώρα, θα το στείλει. Καταλαβες. Ένα άλλο που έχω παρατηρήσει είναι ανάλογα με το τι γράφεις, σου προτείνει κάτω, εκεί που σου βγάζει την διόρθωση, υπάρχουν κάποια animation. Δηλαδή, αν γράψεις ένα wow ή ας πούμε είσαι και ο πρώτος. Πόσο booming ακούστηκε αυτό. Ή ας πούμε thumbs up ή lol ή το οτιδήποτε άλλο και να γράψεις που να θες να δώσεις έμφαση και σε έχει μάθει τι στέλνει συχνότερα, τότε σε αυτή την περίπτωση σου βγάζει ένα animation, οπότε κάνει πιο διαδραστικό, όχι το κείμενο, τη λέξη αυτού καθ' αυτού. Παλιότερα ήταν στο κείμενο, εξ ολοκλήρου όλο το συννεφάκι. Τώρα πλέον πάει ένα λέξη. Βέβαια απορώ πως δεν έδωσε κάποιο ονοματάκι σε αυτό, αλλά το αντιπαρέρχομαι. Επόμενο. Ανεβαίνουμε σιγά σιγά και πάμε στο νούμερο 6 που είναι για εσένα το πονηρό και αυτό μπορεί να το κρατήσεις ως υπενθύμηση, you know what I mean. Είναι το κλείδωμα στα application και το κρύψιμό τους. Μπορείς στην ουσία πατώντας παρατεταμένα το εικονίδιο στην αρχική σου οθόνη, βασικά πατώντας παρατεταμένα την εφαρμογή που θες να κλειδώσεις, να πατήσεις Lock with Face ID. Κλείδωμα δηλαδή με το Face ID. Εκεί λοιπόν σετάρει, παίρνει το Face ID σου και η εκάστοτε εφαρμογή κλειδώνει. Μάλιστα. Οπότε δεν χρειάζεται να κάνεις αυτά τα περίεργα έτσι shortcuts, να μπω μέσα στο application του shortcuts, να του δηλώσω την εφαρμογή και τι ενέργεια να κάνει, όπως σου έχω δείξει στο TikTok, αν θες ακολούθησέ με. Άρα μπορείς να την κρύψεις πολύ εύκολα με την παραταμένη πίεση ενός application. Βέβαια, από κάτω θα δεις ότι σου λέει κρύψιμο αυτής της εφαρμογής. Οπότε μόλις πας τέρμα δεξιά στη βιβλιοθήκη εφαρμογών, κάτω-κάτω θα εμφανίζεται ένα blurred έτσι εικονίδιο, έτσι τετραγωνάκι σαν ένα μεγάλο widget και εκεί θα σου λέει κρυμμένα. Εκεί λοιπόν κρύβονται πλέον και τα application τα οποία δεν θες να φαίνονται. Πάμε στο πέμπτο, το οποίο για εμένα είναι σημαντικό, οπότε γι' αυτό μπήκε πέμπτο και όχι έκτο, γιατί πολλοί στα σχόλια μπορείτε να μου το πείτε, το καταλαβαίνω, αλλά η κατηγοριοποίηση των email είναι για μένα πάρα πολύ σημαντικό. Για παράδειγμα, παίρνεις από μια εταιρεία, έχεις γραφτεί στο παρελθόν σε μια εταιρεία ή έχεις κάνει allow all, οπότε μαζί έχει πάει παραμάζεμα και το newsletter της εκάστοτε εταιρείας και λαμβάνεις καθημερινά ό,τι email υπάρχει. Πρόσεξε, τώρα, πατώντας παρατεταμένα το email, σου εμφανίζει μια επιλογή που λέγεται αποκλεισμός αποστολέα. Οπότε πάει και ανάλογα τον αποστολέα πάει και τραβάει έναν αποκλεισμό εντελώς. Βέβαια, μπορείς
να μου πεις γιατί να μην κάνω unsubscribe. Ωραία, το κάνεις unsubscribe, αλλά στην ουσία θα σου έχει μείνει ένας μεγάλος όγκος email πίσω. Άρα με αυτόν τον τρόπο κατηγοριοποιείς ανάλογα τον αποστολέα και τα σβήνεις. Τώρα που είπα για unsubscribe, να σου πω εδώ, εάν σου αρέσουν αυτά τα βίντεο, κάνε subscribe και μείνε, γιατί βλέπω πολλούς που δεν έχουν κάνει σε αυτό το κανάλι και είμαστε πάνω από το 50% των viewer που δεν είναι γεγραμμένοι. Τελείωνε, πάτα και το καμπανάκι για να συνεχίσουμε. Επόμενο. Πάμε στο 4 και είναι το password application. Βεβαίως, RIP σε όλα τα password τρίτων κατασκευαστών και τρίτων developer τέλος πάντων που έχουν βγάλει εκεί στο App Store. Goodbye! Στην ουσία η εφαρμογή ήταν θαμμένη μέσα στις ρυθμίσεις, οπότε η Apple είπε, ρε παιδάκι μου, ας τη βγάλουμε ως application και εκεί θα δεις μια πολύ βελτιωμένη εμπειρία στο UI που περιλαμβάνει τους κωδικούς σου που έχεις συνδεθεί σε διάφορα προφίλ, σε διάφορα site που μπορείς να τα αποθηκεύσεις εκεί μέσα. Επίσης, να σου πω εδώ ότι έχει αποθηκευμένους και τους κωδικούς του Wi-Fi σου, αλλά πλέον τα νέα χαρακτηριστικά είναι τα two-step verification codes, τα οποία είναι συμβατό πλέον το password application. Μια υποσημείωση για τον αγαπημένο μας MKBHD, όχι της Ελλάδος, τον ίδιο, αλλά και για εσένα, διότι μην παραπλανείσαι από μεγάλους YouTuber, γιατί ίσως καμιά φορά δεν ξέρουν όλη την αλήθεια. MKBHD δείχνει σε κάποια φάση στο βίντεο του ότι λειτουργεί μόνο με το Face ID. Πρόσεξε, εάν αποτύχει 2 φορές να μπει το Face ID, όπως παντού σε όλο το λειτουργικό του iOS, τότε θα σου στήσει κωδικό. Οπότε δεν ανοίγει το password application μόνο με το Face ID. Σημείωση. Πάμε τώρα στο top 3, το οποίο ξεκινάει στο νούμερο 3 με το control Center. Σιέστα, θέλω να φάω σουβλάκι επειγόντως, έχω αρχίσει και πέφτω. Έχει κυρίως 4 σελίδες πλέον, μπορείτε βέβαια να προσθέσετε εσείς 5η, 6η κτλ. Αλλά οι κυρίως σελίδες είναι 4. Με την κεντρική κλασική που εκεί θα δεις κάποια νέα χαρακτηριστικά και νέους σχεδιασμούς. Με την επόμενη να είναι το Media Center, να το πω έτσι. Μετά είναι το Home που σου συγκεντρώνει ό,τι smart συσκευές έχεις μέσα στο σπίτι. Και μετά στην ουσία είναι όλα της διασύνδεσης Wi-Fi, Bluetooth κτλ. Και τα έχεις πιο ξεκάθαρα. Βέβαια το έχεις και στην πρώτη σελίδα, αλλά όχι τόσο ξεκάθαρα. Εκεί μπορείς να αλλάξεις το μέγεθος από πάρα πολύ μικρό που λαμβάνει μόνο μία θέση, σέρνοντας κάτω δεξιά, αυτό το μικρό πηγούνι να το πω έτσι που εμφανίζει στην κάτω δεξιά γωνία, σέρνοντας το μπορείς να το παραμετροποιήσεις πραγματικά όπως θες εσύ και είναι ό,τι πιο φαν έχω δει. Η κυρίως σελίδα να ξέρεις ότι είναι blur και φαίνεται από πίσω το χρώμα του wallpaper το οποίο έχεις, και το best of the best είναι το control gallery, το οποίο πραγματικά σου έχει όλα ό,τι μπορείς να φανταστείς από dangles τα οποία είναι πρακτικά ό,τι μα ό,τι καλύτερο. Και να σου πω εδώ ότι στη γλώσσα προγραμματισμού του iOS 18, για να σου το πω έτσι απλά, έχει δοθεί και στους developer να μπορούν να βάζουν από application διάφορα εκεί εικονιδιάκια στο control center. Οπότε, ετοιμαστείτε για πολλά πραγματάκια. Και πάμε στο νούμερο 2 που είναι το home screen, το οποίο για μένα είναι μαζί με το control center από τις αγαπημένες μου παραμετροποιήσεις στο iOS 18. Ναι, ξέρω οι Android user θα μου πείτε ότι το έχουμε από το 3000 π.Χ. και... Μη μου γράφεις τώρα από κάτω, βαριέμαι να σου απαντάω. Ναι, ωραία. Σε εμάς παίζει καλύτερα. Έτσι λοιπόν, το κυρίως χαρακτηριστικό είναι ότι μπορείς στο home screen πλέον να βάλεις τα εικονίδια πρακτικά όπου θες εσύ. Και όχι όπως ήταν στο iOS 17 και πριν, που απλά ανέβαιναν και μαγνητίζονταν όλα τα εικονίδια προς τα πάνω. Οπότε μπορείς να έχεις ένα wallpaper που στο κέντρο της οθόνης σου π.χ. να έχεις το σκυλάκι σου και έτσι να βάλεις 2 γραμμές εικονιδίων πάνω και μία κάτω μαζί με τον dock φυσικά. Μην ξαναδώ αυτές τις μαλακίες που κάθεστε και κάνετε ορισμένοι, που ξεκλειδώνω την οθόνη και βλέπω καινή οθόνη και μετά στη δεύτερη οθόνη τα δεν μπορώ να το καταλάβω πραγματικά γιατί το κάνετε αυτό. Οκ, τώρα το έχουμε. Σβήστε την πρώτη οθόνη. Έλα, πάμε, σβήστε. Να σε βλέπω και φτιάξτε τα εικονίδια σου όπως θες εσύ. Και μιας που μίλησα για εικονίδια, πάμε στο νούμερο 1 που είναι η παραμετροποίηση των εικονιδίων στο iOS 18. Πρόσεξε τώρα. Πατώντας παρατεταμένα στον κενό χώρο, πάνω αριστερά εμφανίζεται το συν. Μάλιστα. Τώρα πλέον σου εμφανίζεται εκτός από το να παραμετροποιήσεις τα widget και να παραμετροποιήσεις και τα εικονίδια. Εμφανίζεται κάτω-κάτω ένα section πάρα πολύ ωραίο με 4 επιλογές. Τα της αυτόματης, οπότε να πάει είτε από light mode σε dark mode ανάλογα με την ώρα, είτε σκούρο, κατευθείαν δηλαδή σε dark mode, είτε ανοιχτή, που για μένα δεν μ' αρέσει γιατί, το βαρεθήκαμε τόσα χρόνια, δεν θα βάζουμε το σκούρο. Και το χρώματα. Στο χρώματα πρόσεξε τι μπορείς να κάνεις. Μπορείς να παραμετροποιήσεις ανάλογα το χρώμα που θες εσύ. Παιδιά, το βλέπετε πόσο vibrant και ωραίο γίνεται, έτσι. Και ανάλογα και το αν ταιριάζει στο wallpaper σου, έτσι. Και πρακτικά γίνεται ένα πάρα πολύ
ωραίο έτσι customizable το τηλέφωνο σου. Να σου πω εδώ ότι το χρώμα δεν αλλάζει ανάλογα το light mode ή το dark mode που έχεις βάλει, οπότε αλλάζουν μέσα τα χρώματα της εκάστοτε εφαρμογής. Όπως θα δείτε, αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο στα widget τα οποία παίρνουν το χρώμα που του δηλώνεις εσύ, και επίσης έχει και color picker, το οποίο πατώντας αυτό εδώ πας στο wallpaper σου που είναι και blur βέβαια, και αυτό ήταν. Στο ματσάρι εντελώς. Είναι πάρα πολύ ωραίο και όμορφο, παραμετροποιείται και υπάρχει πλέον επιτέλους και σε εμάς. Ναι, ξέρω Android user θα μου πείτε πάλι τα ίδια κάτω στα σχόλια. Hello iPhone user 2024, ναι, θα μου τα πείτε αυτά, αλλά όντως μας το δίνει πάρα πολύ ωραία και όμορφα και to the point θα πω εγώ. Ένα disclaimer μικρό εδώ, να σου πω ότι το iOS 18 είναι ακόμα σε beta, οπότε πρόσεξε μην το βάλεις στη main συσκευή σου σαν και εμένα, γιατί αν δεν ξέρεις πώς να διαχειριστείς κάποια δυσλειτουργία σε κάποιο application που χρησιμοποιείς καθημερινά, τότε θα αναγκαστείς να κάνεις άλλα πράγματα. Οπότε περιμένεις την κανονική έκδοση που θα βγει μετά το iPhone event, κάμια εβδομάδα, δηλαδή μέσα Σεπτέμβρη υπολόγιζε. Αν έχεις κάποιο διαφορετικό, σχόλιο από κάτω, like, αν σου άρεσε το βίντεο, μέχρι το επόμενο είμαι ο African Boxer. Και για χαρά!